της. Όφκερον, σαν να είναι εγκατελειμμένος ο χορός. Πάμε Χριστά η δεξιά, πρέπει να πάμε μέσα. Φαίνισα. Πότε περίμενες να μου το πεις? Σιάστα. Όλα μαλάχνια. Κάμαμε τα λελέτσι πάλι. Αου, να το πάρω εγώ. Αου. Γιατί πάμε από ποδά? Να μπούσαμε κάτω, εγώ πάεις. Δεν ξέρω. Είμαστε σίγουροι ότι ποδά. Yes, μπράμο. Μπράμο, I'm not so sure. Και αμέ έχει μια στυλιά και θέλει να πάμε εκεί μέσα. Στρατιώτη! Σε έτοιμος! Άλλο. Μαμά, η γεια μου πόσο ωραία φαίνεται μπροστά. Τα φιλιά μου. Και δικά μου. Bye. Bye.